Ο άνθρωπος απ' τη λάσπη. Εδώ κοίτα εγώ που πάσα τη λάσπη. Ωπω μάγκα μου κόλλησα εκεί, μιλάμε κόλλησα τελείως το λάσπη είναι σφίγγ. Και μετά λέτε για μένα. Πού πήγε ο άλλος? Ξέρω εγώ. Κοίτα το δρόμο. Γιατί μου θα κάνει μαλακία ο Γιάννης, έλα Γιάννη. Εμένα με είδε. Μαλάκα μου τι γίνομαι. Πάμε Μίτσο. Κάτσε τώρα. Γιώργο, θα περάσει άλλη. Παίρνε ρε μία να... Παίρνε ρε μαλακά μία άχρηστε. Καλά δεν το πλέον. Τώρα την άκουσε λίγο. Παναλάκι. Πέρασαμε χιλιόμετρα. Δεν έμεινε τίποτα. Εγώ πέρασαμε χιλιόμετρα μέσα, γι' αυτό έγινα έτσι. Εγώ μόνο δεν έχω γίνει,